μισό λεπτό. Τέλεια. Θα σε λαχανιάσω καλά. Τραγουδίστε, παιδιά, γιατί όλο εγώ τραγουδάω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έκανα εσύ. Τι. Όλα, παρακαλώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι πολύ χαρούμενη που περνάμε τα γενέθλιά μου μαζί. Εσύ ως μπήκα στα 26. Τι γελάτε. Σας φέραμε μεγαλύτερη. Η τηλεόραση, καταλαβαίνετε, αλλάζει τους ανθρώπους. Από κοντά δεν μπορείτε να πείτε, είναι μικρότερο. Όσοι με συναντάνε στον δρόμο μου λένε «Μα τι όμορφη είσαι από κοντά, μα τι γλυκιά είσαι από κοντά, μα πόσο αδύνατη είσαι από κοντά, πόσο μικρή είσαι από κοντά». Και πάντα αναρωτιέμαι σε αυτή τη τηλεόραση «Πώς στο διάλογο βγαίνω φάντασμα». Δεν μπορώ να καταλάβω, όλα καλύτερα τα έχω από κοντά. Λοιπόν, το επόμενο τραγούδι λοιπόν